παιδιά, καλώς ήρθατε στο δεύτερο μας βίντεο των PS3 Greek Gamers. Είμαι ο OCM Greek Gamer και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Ουσιαστικά θα σας δείξω τον βασικό σερβερ που έχουμε κάνει με τα παιδιά και παίζουμε. Είναι ο Mad Server. Πάμε να σας τον δείξω. Λοιπόν, καταρχάς εδώ πέρα είναι το σημείο που κάνουν spawn, τέλος πάντων, παίκτες. Και αρχίζουμε εδώ πέρα, έχω βάλει αυτό εδώ για διακοσμητικό. Welcome to our servers. Οι παίκτες του server, τέλος πάντων. Οι κανόνες να μην σπάσετε τίποτα και για να φτιάξετε το σπίτι σας να στείλετε μήνυμα σε μένα. Με λένε Νίκος Hub. Θα το έχω στην περιγραφή, να μου κάνετε φίλο στο PS3. Για να κοινωνήσω στο server θα πάρετε μήνυμα από μένα. I hope you guys enjoy και εγώ είμαι ο owner και όλα στο server. Λοιπόν, καταρχάς να σας δείξω το βασικό δημαρχείο κάπως. Τι εσύ. Εδώ ανοίγουμε τις πόρτες, έχω βάλει κάποιους πίνακες. Να το βάλω survival. Όχι. Να το ταπτήσεις. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω βάλει κάποια τσέστα, αλλά δεν έχω βάλει πράγματα ακόμα μέσα. Crafting table, φούρνη, κρεβάτια. Αυτό το έχω φτιάξει με ένα φίλο μου, πιστεύω είναι αρκετά ωραίο. Εδώ πέρα έχω βάλει για κάποιο λόγο Greek bathroom. Εδώ πέρα είναι βρύση καλά, τουαλέτα. Κάνεις να μάκεις, ξέρω ή κάτι τέτοιο. Και πάμε να συνεχίσουμε. Voilà. Εδώ πέρα έχουμε βάλει ένα κήπο. Πιστεύω ότι το κάναμε αρκετά ωραία. Εδώ πέρα έχουμε βάλει γυαλί. 360. Οκ, δεν πέφτουμε, να δοκισταθώ. Εδώ πέρα είναι ένα πράγμα το οποίο δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Έχω συνδέσει microphone γιατί δεν μου λέει, τέλος πάντων. Ένα σκατόφυτο. Το κάνω μέρα. Εδώ πέρα, μισό λεπτό να το βάλω νύχτα να φαίνεται καλύτερα. Αυτό εδώ το φτιάξαμε πολύ δύσκολα. Είναι ουσιαστικά οι φάροι, θα δείξω ένα tutorial βίντεο πώς να τους φτιάξετε. Και έχουμε βάλει γυαλί και χρωματίζονται. Και ουσιαστικά πετάνε ψηλά. Μ' αρέσει όταν μπαίνεις μέσα αυτό εδώ. Τέλος πάντων. Πάμε να συνεχίσουμε εδώ πέρα το κεντρικό στριβάνι. Πλατεία τέλος πάντων. Εδώ έχω φτιάξει μια ξύνα και εκεί πέρα ένα σπαθί, θα σας τα δείξω μετά. Εδώ πέρα είναι το χομπιτόσπιτο του Νίκος Hub. Το σπίτι μου τέλος πάντων. Πώς διαμορφώσει το πάτωμα να είναι έτσι. Εδώ πέρα είναι το γραφείο και καλά. Στα chest δεν έχω βάλει πράγματα. Εδώ πέρα έχω βάλει κάποια πράγματα όμως στα ender chest. Τα ίδια πράγματα. Τα ίδια, φούρνη, jumping table. Αυτά, δεν έχει τίποτα διαφορετικό το σπίτι μου. Τώρα πάμε να ξημερώσει λίγο. Οκ. Εδώ πέρα η ξύνα το έχω φτιάξει. Εδώ έχω φτιάξει τον δίθεν Steve. Να το έχει το side, ξέρω. Και από πίσω να έχει τέτοιο μαλλί. Λοιπόν, αυτό είναι ένα σπαθί που έχω φτιάξει, να το φάνω. Αυτό είναι ένα σπαθί που έχω φτιάξει, ένα σπαθί.
Όταν το χειριστήριο του πίστας. Που έκανα αρκετά χάρια. Αυτά είναι και καλά τα πλήκτρα και αυτή δεν ενοχλεί. Share και start και options. Με συγχωρείτε. Εδώ πέρα είναι για να κάνετε τοξοβολία ή κάτι τέτοιο. Ζήστε. Λοιπόν, από εδώ πέρα buy items, wood fences και doors. Εδώ πέρα αγοράζεις ουσιαστικά πράγματα. Μισό λεπτό. Εδώ μέσα έχω βάλει fences, wood και doors. Εδώ πέρα έχω βάλει το doors. Και ναι, για να τις αγοράσετε χρειάζεται ένα diamond το κάθε πράγμα ή το ένα είναι 64. Τέλος πάντων τα υπόλοιπα θα τα πω σε ένα βίντεο τα συγκεκριμένα πράγματα για να μπείτε στο server. Εδώ πέρα έχω φτιάξει ένα πύργο, στον οποίο όταν ανεβαίνεις πάνω, καταρχάς δεν έχεις αυτό. Οκ. Εδώ κάτω υπάρχει, υπάρχει ένα slime, υπάρχουν τα slime block. Και πηδάς και χοροπηδάς μετά. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Λέγαμε το. Με level 1. Καθώς. Ναι. Αυτά ήταν τα πράγματα του server μέχρι στιγμής. Θα υπάρξουν κι άλλα φυσικά. Εδώ πέρα έχουμε φτιάξει μια παγίδα. Τέλος πάντων, ναι. Κάποια υλικά εδώ. Και μπαίνεις μέσα. Κρατάς πατημένο. Βασικά θα το κάνω κάπως. Θα το δοκιμάσουμε με ένα προύδο έτσι. Αλλά εδώ. Δεν πειράζει, θα κάνω spawn ένα. Αφού το βάλω crate. Ας πούμε κάνει spawn ένα πρόβατο. Και όταν το αφήνεις, ανοίγει και πάει το πρόβατο. Αυτό κάπως θα το καλύψουμε, το έχουμε κάνει στην Pistons. Τέλος πάντων, με ένα φίλο μου το φτιάξαμε. Και κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο μας. Αυτό ήταν ο μέχρι στιγμή server, θα υπάρξουν και περισσότερα φυσικά. Όσοι θέλετε να μπείτε στο server μπορείτε απλά να μου το γράψετε κάτω στα comments. Και θα δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, thanks for watching, like, όλα τα social media μου θα είναι κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Τέλος πάντων παιδιά, thanks for watching, like, subscribe και γεια σας.